Κάτω από το φουστάνι της μάνας σου θες να πας. Τι πλάμα είσαι εσύ μωρέ. Πόσο αγαπάς τη μανούλα εσύ. Τι, θα πας κάτω από το φουστάνι της μάνας σου. Στο βρακί μου θες να φτάσεις ρε Χλόη. Ναι, ναι καγιά μου. Ναι. Χλόη. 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 Πού θα πας εσύ. Κάτσε εκεί. Ναι καγιά μου εσύ. Ναι καγιά μου. Ναι. Τίκι τίκι το γυρίνι σου, το γυρίνι σου, το κεζά, το γυρίνι σου, εδώ είναι, να το, το γυρίνι σου, ναι, το πιάνω το χέρι σου, να το. Τι κάνεις εκεί κάτω, λέ. Χλόη. Δεν τι βράνζεις, δεν σου βράνζεις.